Αγαπητοί φίλοι, αλλάζουμε θέμα. Σε λίγο θα έχουμε κοντά μας τον Αναστάσιο τον Ξιάρχο, τον Γενικό Χειρουργό, να μιλήσουμε για ένα πρόβλημα. Για μια απάθηση. Κιστικόκυγος, οι περισσότεροι έχουν περάσει. Κιστικόκυγος. Είναι θέμα. Περισσότεροι όχι, αλλά πάντως αφορά μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Αφορά μεγάλο μέρος, ναι, πολλοί κόσμος. Πολλοί κόσμος διαμαρτύρει. Αφορά κυρίως, αλλά το θέμα είναι ότι παλιά είναι δεν σας λέω πώς ήταν η αντιμετώπιση, έτσι. Όσοι έχετε περάσει παλιά, δηλαδή είναι νύχτα με τη μέρα με τα νέα δεδομένα που έχουμε. Καλημερίζουμε τον κύριο Ξιάρχο. Εδώ είναι δίπλα μας. Καλημέρα. Χαίρομαι πολύ που είστε κοντά σας. Να σε καλά, έχουμε καιρό να σε φέρουμε, αλλά σε ξαναφέραμε πάντως, γιατί είσαι φίλος. Χαρά μου. Ενδοσκοπική θεραπεία κίστης κόκκιγα, μέθοδος ΕΨΙΤ λέει εδώ. Ναι. Ναι. Να πάμε λίγο από την αρχή, τι είναι αλλά η κίστη κόκκιγα όμως. Ναι, κάνε μια περιγραφή. Ποιους αφορά. Να μπούμε. Ναι. Η κίστη κόκκιγος είναι ένα πολύ συχνό πρόβλημα. Αφορά και άντρες και γυναίκες, περισσότερο αφορά τους άντρες. Και είναι μία νόσος της, θα λέγαμε, πρώτης ηλικίας, δηλαδή μέχρι τα 30. Ξεκινάει στα 14-15, κορυφώνεται γύρω στα 19 με 20, μέχρι τα 30 είναι που αφορά το πληθυσμό. Ναι. Συχνότατη πάθηση και έχει δύο πάρα πολύ, θα λέγαμε, μειονεκτήματα στον πληθυσμό που συζητάνε μεταξύ τους και ιδιαίτερα τα νέα παιδιά. Το οποίο το πρώτο είναι ότι το έκανα, ήταν εξαιρετικά επώδυνη επέμβαση και μετά ταλαιπωρήθηκα 1-2 μήνες με αλλαγές στο κρεβάτι και μεγάλη ταλαιπωρία. Δεν πήγα στη δουλειά μου, έχασα τις εξετάσεις μου. Ανοιχτή επέμβαση. Και το άλλο είναι ότι βλέπουμε παιδιά και ενήλικες πια, οι οποίοι έχουν χειρουργηθεί 2 φορές, 3-4. Τόσες πολλές. Αυτά είναι μεγάλη ταλαιπωρία. Ναι. Είναι μια πολύ καλοήθης, γιατί κάποιες φορές δεχόμαστε και ερωτήσεις γιατί μήπως είναι κάτι, ναι. Είναι μια εξαιρετικά καλοήθης πάθηση, δεν έχει καμία σχέση με κακοήθης και τέτοια πράγματα. Αλλά ταλαιπωρεί όμως. Τίποτα. Ναι, ταλαιπωρεί πάρα πολύ, πονάει πολύ και ουσιαστικά πέρα από το κακό που κάνει στην ποιότητα ζωής, στην εργασία, στο σχολείο, στις δραστηριότητες και στις αθλητικές πολλές φορές, επηρεάζει και καθυλώνει το άτομο και το αφήνει εκτός. Κάτσε όμως εδώ τώρα δημιουργείται ένα θέμα. Γιατί είπες ότι μπορεί να υποτροπιάσει και 2-3 φορές. Ναι. Αυτό τι σημαίνει, ότι δεν έχει γίνει καλός καθαρισμός? Ουσιαστικά αυτό είναι. Γι' αυτό. Είναι θέμα γιατρού δηλαδή του χειρουργού? Όχι, είναι, θα έλεγα, περισσότερο θέμα μεθόδου. Μεθόδου. Δεν είναι πάντα εφικτό να δούμε όλη την έκταση της βλάβης, γιατί μια κίστη κόκκιγος έχει και πολλά συρίγγια. Τα συρίγγια αυτά τις περισσότερες φορές δεν είναι ορατά με το μάτι. Ξεφεύγουν δηλαδή. Άρα, αν δεν τα δούμε, που δεν φαίνονται αρκετές φορές, θα μείνει κάτι μέσα και αυτό είναι που θα ξαναδημιουργήσει την νόσο από την αρχή. Ναι. Και η εξέλιξη της επιστήμης ήταν σε αυτές τις 2 παραμέτρους. Αυτό δηλαδή που έλειπε και έπρεπε με κάποιο τρόπο να το προχωρήσουμε, όπως ήταν η λαπαροσκοπική χειρουργική σε σχέση με την ανοιχτή, όπως είναι οι αρθροσκοπήσεις σε σχέση με τα παλιά χειρουργία στα οστά. Όλη η εξέλιξη γίνεται στη χειρουργική, αυτό που λέμε πολλές φορές, δεν είναι σαν τα μοντέλα των αυτοκινήτων η μέθοδοι, δηλαδή πέρασαν 6 χρόνια, το βαρεθήκαμε και τώρα θα φτιάξουμε ένα άλλο. Κάθε μέθοδος που υπάρχει έρχεται να λύσει ένα πρόβλημα της προηγούμενης. Που στερεί το προηγούμενο. Αυτό είναι. Αυτή είναι η εξέλιξη χειρουργική. Ναι. Έτσι. Και οι μέθοδοι αυτό το χαρακτηριστικό έχουν. Κάνουν πολύ καλύτερη την ποιότητα ζωής του ασθενούς μας, με λιγότερο τραύμα. Όλα είναι ελάχιστα πια επεμβατικά, σε συνδυασμό με καλύτερη αποτελεσματικότητα. Δηλαδή τώρα μπορείτε να ελέγξετε τις αιστείες που δεν μπορούσαν να εντοπίσουν οι προηγούμενες μέθοδοι. Ναι. 2 ήταν, όπως είπαμε, τα προβλήματα. Το γεγονός ότι ξαναγινότανε, το φαινόμενο της υποτροπής και πολύ κακή μετεγχειρητική πορεία. Αυτά τα 2, πώς λύνονται τώρα? Λύνονται με την ενδοσκοπική μέθοδο, την EPSIT που είπατε, η οποία είναι το αντίστοιχο της λαπαροσκόπησης σε σχέση με τη γενική χειρουργική, με την ανοιχτή δηλαδή. Άρα, τι κάνουμε τώρα? Θέλουμε να χαρτογραφήσουμε τη βλάβη, δηλαδή να βρούμε όλα τα συρίγγια. Το ίδιο γίνεται και στο περιεδρικό συρίγγιο, που πολλοί κόσμος πάσχει από περιεδρικά συρίγγια. Το οποίο είναι ουσιαστικά κάτι ανάλογο με την κίστη, αλλά είναι πιο χαμηλά, είναι γύρω από τον προκτό. Αυτό έχει σχέση με το έντερο, το περιεδρικό συρίγγιο. Λοιπόν, εκεί γίνεται πάλι η ίδια μέθοδος. Άρα θέλουμε να χαρτογραφήσουμε τη βλάβη, να μην μείνει κάτι μέσα. Και δεύτερον, η μετεγχειρητική πορεία που θα προκύψει να είναι ανώδυνη. Να μην υπάρχει πόνος μετά. Να μην υπάρχει.
Τώρα εδώ πέρα το πρόβλημα είναι ένα άλλο. Έχω ακούσει υπερβολικά πράγματα. Με ποια έννοια? Ότι λέει το σιρήγγιο, δηλαδή ήταν μια παραμελημένη κίστη κόκκιγος, πονούσε εμένα, αλλά δεν έδινε και μεγάλη σημασία. Έφτασε μέχρι σημείο να τρυπήσει το έντερο. Ναι, γίνεται. Βεβαίως. Διάτρηση εντερού. Ναι. Όπως Και εκεί τα πράγματα είναι πιο περίπλοκα. Ναι. Όπως κάνει το περιεδρικό σιρήγγιο. Αυτό κάνει και το περιεδρικό σιρήγγιο. Α, μάλιστα. Δηλαδή, παρόλα που κάνουμε μαγνητική και βλέπουμε ότι ένα περιεδρικό σιρήγγιο δεν μπαίνει μέσα στο έντερο, Ναι. αυτό είναι λάθος. Ναι. Στο 80% των περιπτώσεων μπαίνει μέσα. Πάντως, κύριε Ξιάρχε, ισχύει αυτό που λένε, για να πάμε πάλι στην κίστη κόκκιγα, στα αίτια που το δημιουργούν, ότι αυτό παρουσιάζεται κυρίως στους δασίτριχους άντρες και σε όσους κάνουν καθιστική ζωή. Ναι. Χωρίς να είμαστε απόλυτα σίγουροι για την αιτία της πάθησης, υπάρχουν διάφοροι λόγοι. Λέμε ότι μπορεί να είναι ένα εμβρυϊκό υπόλοιμα το οποίο έχει παραμείνει από τη γέννηση. Ή μπορεί... Τρίχα. Όχι, όχι, κίστη. Που μετά βέβαια όταν θα αρχίσει η τριχοφία μπαίνουν μέσα οι τρίχες, μπαίνει ο σταφυλόκοκος, κάνει τη φλεγμονή και όλα αυτά. Ναι. Είχε ονομαστεί και νόσος του Τζιπ στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, γιατί κάθονταν στο Τζιπ πολλές ώρες σε σκληρή επιφάνεια οι φαντάροι, οπότε ερχόταν οι τρίχες της περιοχής σε επαφή με το δέρμα και το οστό από κάτω και δημιουργούσαν οι συνθήκες να μας κάνουν την κίστη. Πράγματι, οι δασίτριχοι έχουν μεγαλύτερα ποσοστά και πιο συχνά το βλέπουμε στους άντρες παρά στις γυναίκες. Όχι σε συντριπτική... Είναι και συχνό στις γυναίκες. Ναι, θα έλεγα ότι είναι 60-40 ή 35, ναι. Κάπως έτσι. Ναι. Και τώρα κάτι άλλο πολύ σημαντικό είναι το πότε πρέπει κάποιος να απευθύνεται άμεσα στον ειδικό. Γιατί κάποιοι το παραμελούν, δηλαδή έχουν κάποια συμπτώματα, κάποιες ενοχλήσεις, αλλά ως συνήθως πάνε στο γιατρό, ειδικά οι άντρες, όταν πια έχουν φτάσει σε σημείο που δεν αντέχουν άλλο. Ναι. Θα τα πονάνε πολύ. Πλέον. Παίζει ρόλο το πόσο γρήγορα, για να το πούμε στους τηλεθεατές μας, θα έρθει κάποιος σε εσάς? Παίζει. Γιατί εάν η κίστη κόκκιγος και το περιεδρικό σιρήγγιο μπορεί να είναι ήρεμα, αλλά μπορεί να κάνουν και απόστημα. Δηλαδή μια τεράστια φλεγμονή που κάνει πολύ ψηλό πυρετό, που κάνει μικροβιαιμία, γι' αυτό και κάνει πυρετό, και που πονάει πάρα πολύ που ο ασθενής δεν μπορεί να κάτσει. Αυτοί οι ασθενείς έρχονται πάντα. Δεν μπορεί να μην έρθουν αυτοί. Εκεί ή θα κάνουμε μια επέμβαση να αποσυμφορήσουμε την περιοχή, να φύγει το απόστημα, να ανακουφιστεί, ή θα δώσουμε αντιβίωση να ηρεμήσει και όταν ηρεμήσει να πάμε να το θεραπεύσουμε. Γιατί η θεραπεία η αποτελεσματική γίνεται όταν αυτό είναι ήρεμο. Και δίνει συμπτώματα στην ηρεμία του. Υπάρχει ένα υγρό που βγαίνει συνέχεια, λερώνει το εσώρουχο. Σε κάποιες ασκήσεις, όταν θέλουμε να κάνουμε κοιλιακούς, που πιέζεται κάτω ο κόκκιγας, πονάνε. Αισθάνονται, πιάνουν ένα μπαλάκι. Πολλές φορές το μοναδικό σύμπτωμα είναι ένας πόνος στη μέση που τρέχουν στους ορθοπαιδικούς. Άρα μπορεί να δώσει και εκεί πόνο. Γιατί πιέζει το οστό από πίσω. Όμως σε αυτή την περίπτωση, ότι όσο πιο αρχικό στάδιο είναι, φαντάζομαι τόσο πιο απλούστερη είναι και η επέμβαση. Αυτό ισχύει για όλα στην ιατρική. Δηλαδή δίνει συμπτώματα στο αρχικό στάδιο. Ναι, δίνει. Ένα υγρό που λερώνει, ένας ήπιος πόνος, όλα αυτά. Και στα στάδια αυτά ή όταν είναι ήρεμο, η θεραπεία είναι τέλεια. Ποια είναι τώρα η θεραπεία, να πούμε λίγο? Να πούμε για τη θεραπεία, ναι. Λοιπόν. Η νέα μέθοδος. Ναι, αυτό που κάναμε μέχρι τώρα είναι, κάναμε μια τεράστια τομή και σε έκταση και σε βάθος. Ναι. Αυτοί που το έχουν υποστεί το ξέρουν. Για να αυξήσουμε την πιθανότητα μέσα σε αυτό το τεράστιο παρασκεύασμα να υπάρχουν τα σιρήγγια και η βλάβη. Στατιστικά. Ναι. Γιατί είπαμε δεν φαίνονται τις περισσότερες φορές. Οπότε λέμε όσο πιο μεγάλο, πιο βαθύ, πιο τεράστιο τραύμα, μεγαλύτερες πιθανότητες να υπάρχει μέσα εκεί. Ναι. Στο 40% πέφταμε έξω. Γι' αυτό η κλασική μέθοδος έχει 40% υποτροπή. Μάλιστα. Μεγάλο ποσοστό. Πολύ μεγάλο. Γι' αυτό είπαμε λοιπόν ότι ξαναχειρουργήθηκα και πάλι και πάλι και δεύτερη και τρίτη φορά. Η καινούργια μέθοδος τι κάνει? Κάνουμε μια μικροσκοπική τρύπα όσο είναι το ρουθούνι μας. Ναι. Μέσα από εκεί μπαίνει ένα σιριγγοσκόπιο, μια κάμερα. Όπως είναι το λαπαροσκόπιο. Η κάμερα αυτή. Είναι μόνο του μπαίνει. Όπως ακριβώς το αρθροσκόπιο που κάνουμε αρθροσκόπιο στο γόνατο. Ναι. Μπαίνει λοιπόν η κάμερα μέσα, το σιριγγοσκόπιο, και σε μεγέθυνση, περίπου 15 με 20 φορές, σε μια high definition οθόνη, βλέπουμε και χαρτογραφούμε και ακολουθούμε τη βλάβη. Είναι αντί να ξεριζώνεις ένα τούνελ, να μπαίνεις μέσα, να είσαι το αυτοκίνητο. Μέσα. Οπότε μπαίνοντας μέσα, βλέπουμε τις διακλαδώσεις του, καθαρίζουμε με άφθονο νερό
ό,τι υπάρχει μέσα, τις τρίχες, τα νεκρώματα, τα πάντα, τα αφαιρούμε με ειδικές λαβίδες και μετά πια μένει μια πλήρως χαρτογραφημένη περιοχή μέσα από μια μικροσκοπική τρυπούλα που είναι η βλάβη και η οποία καταστρέφεται. Μάλιστα. Είτε καταστρέφεται με διαθερμία, είτε καταστρέφεται με λέιζερ, είτε με υπερήχους, με όποια μέθοδο θέλουμε. Τελειώνει η διαδικασία και ο ασθενής, αυτή διαρκεί περίπου 20 λεπτά με 25, είναι εντελώς ανώδυνη, δεν πονάει καθόλου ασθενής. Γιατί γίνεται με ενάρκωση τοπική. Ή με τοπική με λίγο μέθη, όπως κάνουμε μια γαστροσκόπηση. Και όταν αφαιρούμε το συριγγοσκόπιο, μένει μια μικρή τρυπούλα, είπαμε, στο μέγεθος του αυτιού ή του ρουθουνιού. Αυτό είναι. Ο ασθενής μετά από 2-3 ώρες, 4 πάει σπίτι του και συνεχίζει κανονικά τη ζωή του. Δεν χρειάζεται. Πειράβεται την τρύπα. Όχι. Κλείνει μόνη της σε περίπου 20 μέρες, 25, ένα μήνα, ανάλογα και το σώμα του. Ναι. Να σας δώσω μια τάξη μεγέθους. Έχουμε χειρουργήσει πολύ γνωστό αθλητή του μπάσκετ, ο οποίος χειρουργήθηκε Τετάρτη απόγευμα. Και παίξε αγώνα μετά. Πέμπτη προπονήθηκε, Παρασκευή προπονήθηκε και Σάββατο πρώτη κατηγορία. Αυτό το λέμε για να δούμε. Χαρακτηριστικό παράδειγμα. Είναι εντελώς ανώδυνο, δεν έχει καθόλου πόνο. Γιατί με την παλιά μέθοδο, με την ανοιχτή επέμβαση, ήταν καθώς ένα σπίτι. Καθώς ένα σπίτι. Ένα μήνα με αλλαγές επώδυνες. Αντιβιώσεις. Τώρα παίρνει αντιβίωση μετά. Του δίνουμε για 2 μέρες. Το ποσοστό βέβαια υποτροπής. Ακόμα το ποσοστό. Ακριβώς. Άρα, μέχρι στιγμής με τη μέθοδο αυτή έφυγε από τη μέση ο πόνος. Ούτε πόνος, ταλαιπωρία, ούτε κρεβάτι, τίποτα. Την επόμενη μέρα είμαστε πλήρως. Δεν είναι και λίγο αυτό. Πλήρως στις δραστηριότητές μας. Όμως, είπαμε ότι το ένα που έπρεπε να λύσουμε ήταν το θέμα της κακής μετεγχειρητικής πορείας, που λύθηκε πλήρως, αλλά το άλλο θέμα είναι και της υποτροπής. Ναι. Είχαμε λοιπόν και έχουμε το δεδομένο της κλασικής μεθόδου που δεν έχουμε χαρτογράφει 40%. Εδώ έχει πέσει κάτω από 10. Είναι σημαντικό. Οπότε βέβαια. Δεν πάει στο 0, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, αλλά είναι κάτω από 10. Και θυμάμαι και έναν Αμερικάνο πρόσφατα σε ένα συνέδριο που κάναμε για αυτό το λόγο στο Λουγκάνο στην Ελβετία, ότι είπε ότι ακόμα λέει και στο 10 ή στο 8% να πέσουμε, ταλαιπωρία δεν υπάρχει. Κίνδυνος δεν υπάρχει. Το ξανακάνω, λέει, ευχαρίστως. Ναι, και δεν περνάω αυτή η μεθοδολογία δεν είναι απλή. Όχι, αλλά είναι και πολύ σημαντικό, κύριε Ξιάρχη, ότι ο άλλος μπορεί να πάει και αμέσως στη δουλειά του, στις δραστηριότητες του την άλλη μέρα. Γιατί τώρα το ζητούμενο, ξέρετε, όσοι έχουν και δουλειά, φοβούνται, δεν θέλουν να λείπουν και πολύ. Σε πλήρη δραστηριότητα. Και χαρακτηριστικό ότι μετά από 2-3 μέρες κάνουν και μπάνιο στη θάλασσα κανονικά. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω, ότι τώρα λόγω της εποχής που έχει ανέβει η θερμοκρασία και έχουν αρχίσει τα μπάνια. Όπως αντιλαμβάνεστε, δεν υπάρχει πρόβλημα να πάτε και καλοκαίρι να κάνετε την επέμβαση. Κάποιος θέλει να ρωτήσει αυτό το πράγμα. Μετά από πόσο δηλαδή, μετά από 2 μέρες μπορεί να πάει για μπάνιο. Και κάνει και καλό. Δεν υπάρχει. Κάνει και καλό. Το χρειαζόμαστε. Πολύ σημαντικό κι αυτό. Για πείτε μου τώρα μια ακραία. Είμαστε σε διάλειμμα. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό και θα είμαστε και πάλι μαζί. Περνάμε στο τρίτο μέρος του check-up, το 15 λεπτό. Μαζί μας ο Γενικός Χειρουργός, ο Αναστάσιος Οξιάρχος. Το θέμα που συζητήσαμε είναι η ενδοσκοπική θεραπεία κύσης κόκκινα με τη μέθοδο EPSIT. Τώρα όμως έχουμε, Σοφία. Θα μιλήσουμε για τα περιεδρικά συρίγγια, αλλά πριν πάμε στο επόμενο θέμα, με τα συρίγγια, να πούμε λίγο, να ανακεφαλαιώσουμε για τους τηλεθεατές μας τα όσα υπόθηκαν για την κίστη κόκκιγα. Ότι έχουν αλλάξει τελείως τα δεδομένα στην αντιμετώπιση τους, χάρη στην ενδοσκοπική μέθοδο αυτή που εφαρμόζεται. Αυτό σημαίνει ότι η επέμβαση γίνεται με πολύ πιο απλό τρόπο, ο ασθενής δεν νιώθει πόνο και επιστρέφει και αμέσως και χωρίς νάρκωση. Αυτό έχει σημασία, χωρίς ολική αναισθησία. Είναι τοπική μία μέθη. Πάντως έχουν αλλάξει τελείως τα δεδομένα, κύριε Ξιάρχη, στο ό,τι γινόταν πριν. Δεν πρέπει ο κόσμος να φοβάται να κάνει αυτή την επέμβαση. 20 λεπτά. Καλά. 20 λεπτά, πάει μετά από μόλις μπείτε ένα τσιγάρο λοιπόν και φύγατε μετά. Όχι και τσιγάρο. Σε 2-3 ώρες πάει σπίτι του και την άλλη μέρα μπορεί να επιστρέψει στις δραστηριότητες του. Τώρα θα πάμε λοιπόν στο θέμα των περιεδρικών συριγγίων, να μας εξηγήσει τι είναι ο κ. Ξιάρχος. Περιεδρικά συρίγγια είναι μια οντότητα στη χειρουργική,
η οποία είναι φόβος και τρόμος για τους ασθενείς. Πραγματικά έχουν δίκιο. Φόβος και τρόμος. Φόβος και τρόμος. Από πλευράς δηλαδή Είναι συχνά καταρχήν. Ταλαιπωρίας. Είναι συχνά. Ταλαιπωρίας και επιπλοκών. Επιπλοκών που φτάνουν μέχρι την ακράτεια. Η οποία είναι μια αναπηρία. Είναι σοβαρό μετά. Μία αναστρέψιμο και μία αναστρέψιμο. Είναι και μία αναστρέψιμο. Μιλάμε για δύσκολα εδώ. Το περιεδρικό λοιπόν συρρήγγιο, φανταστείτε ένα νόμισμα με δύο όψεις. Ναι. Η μία όψη είναι περιεδρικό συρρήγγιο και η άλλη όψη του ίδιου νομίσματος είναι περιεδρικό απόστημα. Συνήθως ξεκινάει σε ένα απόστημα. Ένας ασθενής λοιπόν μας λέει ότι σηκώθηκα ένα πρωί, ένιωθα ένα φούσκο με ένα ισχυρό πόνο γύρω από τον προκτό μου, ο οποίος δεν μ' άφησε να κάτσω, πονάω πολύ, έκανα πυρετό. Τις περισσότερες φορές ή δίνουμε αντιβίωση, αν ελέγχεται, ή αν έχει κάνει μεγάλη μικροβιαιμία και είναι αφόρητη κατάσταση, κάνουμε άνοιγμα του αποστήματος. Φεύγει το πίον, ανακουφίζεται ο ασθενής. Ναι. Αυτή η τρυπούλα στο 80% θα γίνει συρρήγγιο. Θα γίνει. Συρρήγγιο. Άρα λοιπόν θα γίνει μια επικοινωνία του εντέρου με το δέρμα. Όταν θα ξανακλείσει αυτή η τρύπα και θα ξαναμαζέψει, θα γίνει πάλι απόστημα. Και όταν θα ξανανοίξει, θα γίνει πάλι συρρήγγιο. Πάλι αυτή η δουλειά θα γίνεται. Άρα θα γίνεται, είπαμε, η όψη του ίδιου νομίσματος. Στη χρόνια κατάσταση είναι συρρήγγιο, στην οξεία κατάσταση είναι απόστημα. Απόστημα, μάλιστα. Στο απόστημα δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι παρά μόνο να το παροχετεύσουμε. Ναι. Να φύγει το πίον, όπως όλα τα αποστήματα. Όταν όμως γίνει συρρήγγιο, δηλαδή στο 80% των περιπτώσεων, και ψυχρανθεί, πρέπει να αντιμετωπίσουμε το συρρήγγιο για να πάψει αυτός ο φαύλος κύκλος. Μάλιστα. Η αντιμετώπιση του συρρηγγίου μπορεί να είναι ένα απλούστατο συρρήγγιο που πάρα πολύ εύκολα έχουμε το έξω άκρο του, δηλαδή το δέρμα. Βρίσκουμε την πορεία του μέσα στο έντερο και το καταστρέφουμε, οπότε τελειώνουν όλα και ο ασθενής είναι μια χαρά. Είναι σύνθετα συρρήγγια. Με διακλαδώσεις. Με διακλαδώσεις. Στα σύνθετα συρρήγγια πρέπει να σκεφτούμε μήπως είναι μια νόσος του Κρόν, μήπως είναι κάτι άλλο. Άρα πρέπει να κάνουμε μια μαγνητική τομογραφία και ενδεχομένως και μια κολονοσκόπηση. Μήπως η αιτία των πολλαπλών δύσκολων συρρηγγίων είναι μια κεντρική νόσος που αν θεραπευτεί φαρμακευτικά. Μπορεί να υπάρχει και κακοήθεια να υποκρύπτεται. Μπορεί. Που αν η κύρια νόσος θεραπευτεί φαρμακευτικά θα υποχωρήσουν και τα συρρήγγια. Μάλιστα. Αν όμως δεν υπάρχει κάτι τέτοιο μετά τον έλεγχο, που περιλαμβάνει είπαμε, τη μαγνητική τομογραφία της περιοχής και την κολονοσκόπηση και κάποιες αιματολογικές εξετάσεις, τότε τα συρρήγγια αυτά είναι συρρήγγια που έχουν δημιουργηθεί από τοπικούς παράγοντες φλεγμονής και η πραγματικότητα είναι ότι ξυπνάμε ένα πρωί και εμείς οι τρεις που είμαστε εδώ και έχουμε περιεδρικό απόστημα, ούτε μπορούμε να το αποφύγουμε ούτε να το προβλέψουμε. Άρα έχει δουλέψει όμως για να γίνει πριν. Ναι, αλλά χωρίς να το συμπτωματολογία. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, ούτε να το αποφύγουμε, ούτε να το προβλέψουμε. Και από εκεί και πέρα πρέπει να καταστρέψουμε, όπως είπαμε, το συρρήγγιο. Η καταστροφή του συρρηγγίου έχει μια δυσκολία. Διέρχεται των σφικτήρων. Ο έσω και ο έξω σφικτήρας που περιβάλλουν τον προκτό και δημιουργούν την εγκράτεια, θίγονται από την πορεία του συρρηγγίου. Όταν εσύ λοιπόν πας να καταστρέψεις το συρρήγγιο, βρίσκεσαι ενώπιον των σφικτήρων και πρέπει να τους κόψεις. Αν λοιπόν τους κόψεις σε βαθμό απαγορευτικό, θα κάνει ακράτεια ο ασθενής. Μια αναστρέψιμη πάθηση. Ή αν χειρουργηθεί πολλές φορές, γιατί τα συρρήγγια υποτροπιάζουν. Και θα κάνει χαλαρώσει οπωσδήποτε. Τότε θα χαλαρώσουν και θα έχουμε μια αναπηρία. Ναι. Άρα, πολλές φορές να βγαίνουν οι ασθενείς στα νοσοκομεία, να παίρνουν αντιβιώσεις, να μην έχουν ποιότητα ζωής, να πονούν και να πονάνε πάρα πολύ. Είναι πολύ και να φτάσουν και στην ακράτεια. Αυτό ήταν το μεγάλο πρόβλημα των συρρηγγίων. Γι' αυτό είπαμε είναι ο φόβος και ο τρόμος. Τώρα εφαρμόζουμε την ίδια ενδοσκοπική μέθοδο που πια λέγεται VAFT στα συρρήγγια. Γιατί είναι, να πούμε τα ευχάριστα τώρα για τρομάτι. Μπράβο, γιατί είναι βιντεοϊποβοηθούμενη. Τι κάνουμε λοιπόν? Από το εξωτερικό στόμιο του συρρηγγίου, που όπως είπαμε παραμένει στο δέρμα, μπαίνει κάμερα μέσα. Ναι. Η οποία το χαρτογραφεί μέσα από το συρρήγγιο και καταλήγει μέσα στο έντερο. Ναι. Η τρύπα του εντέρου συγκλείεται με ράματα και όλος αυτός ο αυλός που παραμένει, δηλαδή αυτή η σύραγγα, αυτό το τούνελ, καταστρέφεται. Άρα δεν υπάρχει θέμα σφικτήρων, δεν τους βλέπεις, δεν ασχολείσαι μαζί τους, δεν υπάρχει τραύμα, δεν υπάρχει πόνος και έτσι λοιπόν επειδή ακριβώς χαρτογραφείται και το ποσοστό της επιτυχίας είναι πολύ μεγαλύτερο, είναι μεγαλύτερο βέβαια. Αλλά ο φόβος και ο τρόμος που λέγεται ακράτεια, που γι' αυτό συνήθως δεν υφίσταται πλέον. Δεν υφίσταται πλέον. Αυτό είναι το σημαντικό. Αυτή είναι η πρόοδος επιστήμης. Γιατί άμα είναι νέος άνθρωπος ο άλλος και φτάσει στο σημείο της ακράτειας, εκεί είναι το πρόβλημα το μεγάλο. Εκεί πέρα ποια είναι τώρα τα συμπτώματα που δίνονται τα αρχικά για να πάει κάποιος αμέσως στον ειδικό πάλι, να υποψιαστεί ότι κάτι συμβαίνει? Πόνος πάνε. Ξεκινάει, όπως είπαμε, στο 90% από το απόστημα. Το οποίο δεν σε αφήνει να μην πας στον γιατρό, πας κατευθείαν. Επιγόντως, τα επίγοντα. Πονάς δηλαδή πολύ. Δεν μπορείς να κάτσεις, κάνεις 40 πυρετό. Είναι κόλαση.
Αυτό είναι σίγουρο, δηλαδή θα είναι τόσο θορυβώδες το σύμπτωμα? Ναι, είναι. Και όταν διανυχτεί και ανακουφιστούμε και πάμε σπίτι μας και είμαστε καλά, αν θα δημιουργηθεί, που είπαμε, στο 80% των περιπτώσεων το συρρήγγιο, θα έχουμε μια τρυπούλα η οποία θα βγάζει συνέχεια υγρό και θα μας λερώνει. Η περιοχή θα είναι μονίμως υγρή. Και το περιεχόμενο αυτό θα είναι περιεχόμενο του εντέρου. Γιατί από το έντερο έρχεται. Είναι δυσάρεστο. Δηλαδή και μυρωδιά και ακαθαρσία. Μυρίζει κιόλας βέβαια. Και κακή ποιότητα. Οπότε ζωής. δεν υπάρχει περίπτωση να προχωράει κάτι χωρίς να το καταλάβει κάποιος. Να είναι πιο σκεπτικό. Αυτό είναι το καλό. Αυτό μπορεί να σε μπερδέψει με τη ραγάδα που είναι στον προκτό? Αυτή είναι εξαιρετική ερώτηση. Γιατί η ραγάδα του προκτού πάρα πολλές φορές είναι η γενεσιουργός αιτία του συρριγγίου. Γιατί η ραγάδα τι είναι? Μια πληγή. Η οποία πληγή είναι στο πιο βρώμικο σημείο του σώματος. Περνάνε τα κόπρανα με μικρόβια. Ερεθίζεται. Μολύνεται η ραγάδα. Κάνει τοπικά ένα απόστημα το οποίο μετατρέπεται σε συρρήγγιο. Η ραγάδα αντιμετωπίζεται όμως τώρα? Πολύ εύκολα. Ναι, με ποιο τρόπο? Η ραγάδα ίσως είναι η πιο ευχάριστη θεραπεία για το γενικό χειρουργό που ασχολείται στην περιοχή. Γιατί η ραγάδα είναι τόσο επώδυνη στον ασθενή που του αλλάζει ακόμα και την ψυχοσύνη του χαρακτήρα. Κάποιοι λένε ότι σαν ξηράφι. Γίνεται νευρικός. Και στους συγγενείς λέω, που λένε μα καλά είναι υπερβολικός ο ασθενής, δεν είναι. Είναι σαν να σας βάλω στο μάτι σας όλο το 24ωρο ένα κόκο άμμου. Ούτε να συγκεντρωθείτε μπορείτε. Όλο το ξύνετε. Η ραγάδα λοιπόν σε τρελαίνει. Η ραγάδα λοιπόν είπαμε είναι πολύ ευχάριστη για τον χειρουργό, γιατί η θεραπεία που κάνουμε τώρα με το λέιζερ και τους υπερήχους απαλλάσσει τον ασθενή από το πρόβλημά του και την επόμενη μέρα δεν έχει τίποτα. Είναι μια χαρά. Άρα είναι πολύ ευχάριστο, γιατί από την απόλυτη απελπισία του και την ταλαιπωρία την επόμενη μέρα είναι πολύ καλά. Η ραγάδα, ποια είναι η γενεσιουργός αιτία της ραγάδας? Η σκυλιότητα? Η ραγάδα είναι ένα ράγισμα, έτσι. Γι' αυτό λέγεται ραγάδα. Ένα ράγισμα του βλενογόνου, ένα άνοιγμα. Μπορεί να γίνει από δυσκολιότητα, από σκληρά κόπρανα, από διάταση του εντέρου λόγω αυτής της κατάστασης και της πίεσης και από λόγους ανατομικούς, δηλαδή γονιδιακούς, κακής αιμάτωσης της περιοχής. Μάλιστα. Οπότε το θέμα είναι ότι αποκαθίσατε όμως πλήρως τώρα. Και πολύ ευχάριστα σας είπα. Τη νέα... γιατί την επόμενη μέρα έχουν φύγει τα πάντα. Είναι λυτρωτική η θεραπεία της ραγάδας. Βέβαια, τι λέτε. Ευχάριστα είναι τα νέα που μας λέτε, κύριε Ξιάρχη, ότι μπορεί κάποιος να βρει σε τόσο βασανιστικά ζητήματα τώρα τόσο εύκολα θεραπεία. Ο προκτός είναι ένα ιδιαίτερο σημείο του σώματος. Έχει πολύ μεγάλες ιδιαιτερότητες. Γι' αυτό και ταλαιπωρεί τον ασθενή και δεν υπάρχει και προβλεψιμότητα του γιατρού για την πορεία του. Δηλαδή, όταν φέρουμε μια χολή ή κάνουμε μια κύλη, λέμε στον ασθενή θα πονέσει μια μέρα ή 2 ή 3 και θα είναι έτσι η πορεία σου. Στις παθήσεις του προκτού δεν μπορεί να το πεις. Μπορεί να κάνεις τα ίδια, ο ίδιος χειρουργός, τις ίδιες μεθόδους σε 10 ασθενείς, οι 8 να μην καταλάβουν τίποτα και οι 2 να υποφέρουν. Είναι ιδιοσυγκρασιακός ο προκτός. Γι' αυτό και κάνω μια παρένθεση. Ακόμα και στο Φρόιντ, στα στάδια της ψυχοσεξουαλικής αναπτύξεως του ατόμου, περνάμε το στοματικό στάδιο, το προκτικό στάδιο, λύνουμε το ειδιπόδιο, κομβικό σημείο στην ψυχοσύνθεσή μας. Ψυχοσύνθεση, ναι, αυτό έχει μεγάλη σημασία. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι μια δυσκολιότητα, για παράδειγμα, μπορεί να χαλάει την ποιότητα ζωής όλου του ατόμου. Ή αυτή την πανισμή του εντέρου, που είναι μια απλή κολίτιδα ή μια σπαστική κολίτιδα ή αυτό το ευερέθιστο έντερο. Δεν ταλαιπωρεί την καθημερινότητά μας. Το έντερο. Και σου δίνει και θορυβώδη συμπτώματα καμιά φορά και μπορεί να νομίζει ότι το συγχαίρει με κακοήθεια, ας πούμε, ενώ δεν είναι έτσι. Ναι, πολύ συχνά. Πάει το μυαλό εκεί. Γιατί τα συμπτώματα είναι τέτοια όμως. Ακριβώς. Αλλά ευτυχώς δεν είναι συχνή η κακοήθεια. Δεν είναι συχνή, ναι. Εμείς χαιρόμαστε πάντα να ακούμε τέτοιες εξελίξεις στη χειρουργική. Γιατί πραγματικά. Τώρα έχετε κάνει άλματα όσον αφορά την αντιμετώπιση παθήσεων τέτοιου είδους που ταλαιπωρούσαν πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Και τους ταλαιπωρήσαν και η ταλαιπωρία ήταν πολύ βασανιστική. Δεν ήταν απλά, ξέρεις, ένα πονάκι που θα περάσει και θα κάνει. Και δυσανάλογη τη σοβαρότητα του προβλήματος. Και δυσανάλογη, ναι, πολύ θορυβώδη. Αυτό είναι το πιο, θα λέγαμε, σημαντικό. Αυτό μεγάλο. Όταν δεν έχεις ένα σημαντικό πρόβλημα ζωής και θανάτου. Ναι. Και είναι κάτι απλό και υποβάλλεις αυτήν την ταλαιπωρία, είναι ακόμα πιο. Και πάντα σε νέους, αυτές είναι παθήσεις του πληθυσμού 14 με 50. Δηλαδή το πιο πικ της παραγωγικότητας. Την έχουν γλιτώσει οι 50 και μετά, άμα δεν έχουν περάσει τέτοιες είδους παθήσεις. Τα συρρήγγια όχι. Τα συρρήγγια όχι, ναι. Ξέρετε τώρα γιατί ρωτάει. Ναι. Όχι, ρε παιδί μου, γιατί εντάξει, όσο περνάνε τα χρόνια. Μη λέμε ηλικίες. Αν ξεφεύγεις από κάποιες παθήσεις, ξεφεύγεις. Δεν γλιτώνεις και από όλες, μην ανησυχείς. Μια και καλή. Μπορούμε να πούμε κυριολεκτικά ότι έχει αλλάξει η έννοια της χειρουργικής. Ναι, η έννοια της χειρουργικής παλιά άλλαζε κάθε δεκαετία και τώρα αλλάζει κάθε 2 χρόνια. Εμείς παρακολουθούμε κάθε χρόνο οποιαδήποτε εξέλιξη υπάρχει. Βέβαια. Ειδικά για αυτό που συζητάμε τώρα,
για τις κίστες και τα συρίγγια ενδοσκοπικά, όταν είχα πάει στην Αμερική και μας το ανακοίνωσαν ότι θα μας κάνουν αυτό, με συνάδελφό μου, Έλληνα χειρουργό που είχαμε πάει, γελάγαμε. Λέμε, δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό. Δεν πάει το μιαλό σου. Και όμως έχουν γίνει άλματα γενικά και πιστεύω να γίνουν και άλλα άλματα. Δηλαδή προχωράει η ανάπτυξη. Και σίγουρα και ακόμη περισσότερο. Κάθε χρόνο μας βγάζει καινούργια να πούμε. Εντάξει. Γιατί θυμάσαι παλιότερες εκπομπές λέγαμε κάποια άλλα πιο παλιές μεθόδους. Δηλαδή σε ένα χρόνο αλλάξανε τα πάντα. Έχουμε ανατροπή. Και τώρα αυτό που πάμε είναι αυτό που δουλεύουμε αρκετά είναι τα notes. Να χειρουργούμε από φυσικές οπές. Δηλαδή, όπως μπαίνουμε από το στόμα, να κάνουμε μια γαστροσκόπηση, τρυπάμε το στομάχι, βγάζουμε τη χολή. Μάλιστα. Μπαίνουμε από τον κόλπο ή από το έντερο, αφαιρούμε τον καρκίνο του εντέρου ή του στομάχου. Αυτό είναι τα notes. Δηλαδή, πιστεύετε ότι είναι και αξιόπιστα ταυτόχρονα αυτά? Το παρακολουθώ την τελευταία δεκαετία σε όλα τα συνέδρια στον κόσμο. Ναι. Υπάρχει όμως ένα μειονέκτημα μόνο. Ναι. Ακόμα τα εργαλεία μας δεν είναι τόσο flexible, τόσο προσαρμοσμένα για να μας ευκολύνουν. Θα γίνει όμως και αυτό. Όταν γίνει αυτό θα. Τελειώσαμε. Κύριε Εξάρχο, ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε και μας είπατε όλα αυτά τα σημαντικά. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και σας ευχαριστούμε.